ανιχνευτές μετάλλων XP-Deos. Σήμερα έχουμε μία προγραμματισμένη εξόρμηση 13 Σεπτεμβρίου. Είμαι με το φίλο μου τον Ζήση, μέλος της ομάδος αλλά και κάτοχος σε ανιχνευτή μετάλλου XP-Deos, αλλά και κάτοχος του Raid Fighter, του καταπληκτικού αυτού μηχανήματο του αποστατικού για την κατηγορία του. Εδώ ο φίλος μου ο Ζήσης έχει έρθει, μας έκανε την τιμή από την Χαλκίδα. Καλημέρα. Λοιπόν, καλή σου μέρα Ζήση, τα είπαμε και πριν. Έκανε το κούμπο και ήρθε από την Χαλκίδα για δύο λόγους. Πρώτον και κύριο, επειδή είναι πρόσφατος κάτοχος των μηχανημάτων και έχουμε και μία γνωριμία, έχουμε βρεθεί και στη Χαλκίδα. Θα κάνουμε μία μικρή εκπαίδευση όσον αφορά τον ανιχνευτή μετάλλων XP-Deos και μία μικρή εκπαίδευση όσον αφορά το αποστατικό Raid Fighter. Βέβαια, στον χρόνο μας, αν είναι, θα εξετάσουμε και μία πληροφορία η οποία έχουμε βάσιμες πληροφορίες. Δεν ξέρω αν θα την βιντεοσκοπήσουμε, αν έχουμε χρόνο, βολέψει δεν βολέψει. Αυτό θα το δούμε κατά τη διάρκεια της ημέρας πώς θα πάει, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, γιατί ο Ζήσης είναι και από μακριά, έχει και αυτός τις υποχρεώσεις του εδώ δεξιά. Λοιπόν, οπότε θα τα πούμε πάνω στο βουνό και πάλι καλή σας μέρα. Και θέλω να χαιρετήσω και τον φίλο μου τον Γιάννη, ο οποίος είναι και αποκλειστικός αντιπρόσωπος της XP-Deos και όχι μόνο. Τα λέμε πάνω στο βουνό, φίλοι. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο σημείο στο οποίο θα δούμε κάποια πράγματα όσα αφορά για το Deos. Σήμερα θα πούμε δύο προγραμματάκια. Το κίνηση 1, το οποίο είναι και αυτό διαμορφωμένο από τον Γιάννη τον Κυρίτσι και κάθε ενδιαφερόμενος το αγοράζει, το παίρνει έτοιμο. Όπως και το πρόγραμμα κίνηση 2, επίσης το ίδιο είναι και αυτό έτοιμο, το έχει δημορφώσει ο Γιάννης ο Κυρίτσης. Στο κίνηση 1, εγώ το θεωρώ πάρα πολύ καλό πρόγραμμα, το χρησιμοποιώ σχεδόν πάντα, εκτός το πρόγραμμα 6 που είναι παλμογράφος στο 9 και το κίνηση 2, με τη μόνη διαφορά είναι ότι πηγαίνοντας στο μενό στο κίνηση 1, στον διαχωρισμό εγώ θα το βάλω 10, βάθος 95, συχνότητα θα δουλέψω, ας πούμε, άμα θέλω μεσαία αντικείμενα περίπου στην 11, ήχος σιδήρου επιλέγω αν θα βάλω ή δεν θα βάλω, ταχύτητα 0 βάζω συνήθως για να έχω και περισσότερο βάθος, ενισχυτή 4, απόρριψη 0,0, διαχωρισμός το 10 όπως είπα και πριν, και πάμε. Είναι πάρα πολύ απλό πρόγραμμα, αρκετά δυνατό και πάρα πολύ εξυπηρετικό, ειδικότερα στην συχνότητα στην 11. Θα πάμε τώρα στο πρόγραμμα κίνηση 2. Θα σηκώσουμε τον δίσκο περίπου στα 15 με 20 εκατοστά, εκεί που ακούγεται ίσα ένας μικρός θόρυβος. Εκεί πετυχαίνουμε το μέγιστο βάθος. Ποτέ το δίσκο δεν τον έχουμε σε αυτή την απόσταση. Και εδώ έχει ησυχάσει ο δίσκος, αλλά εάν τον έχουμε τόσο χαμηλά το δίσκο θα χάσουμε μεγάλα αντικείμενα. Οπότε τον έχουμε σε αυτή την απόσταση. Ας δείξει λίγο η κάμερα την απόσταση που έχει ο δίσκος. Τα βλέπει και ο Ζήσης. Κάπου εδώ πέρα και αρχίζουμε την ανίχνευση. Έχουμε προχωρήσει λοιπόν τώρα στη λειτουργία του Raid Fighter. Έχετε δει αρκετά βιντεάκια όσον αφορά το Raid Fighter, τις ρυθμίσεις στο μενού και από μένα και από τον Γιάννη τον Κυρίτσι. Σήμερα έχουμε και το φίλο μου τον Ζήση, ο οποίος ήρθε από τη Χαλκίδα, μας έκανε τη τιμή να του δείξω και το Raid Fighter, να του δείξω και το Deos, ο οποίος είναι κάτοχος. Είναι και στην ομάδα μας, ανιχνευτές μετάλλων XP-Deos.
Fan Club. Λοιπόν, η μονάδα μας είναι έτοιμη, έχουν πάρει το επιθυμητό ground balance. Βέβαια παιδευτήκαμε λίγο, γιατί τις προηγούμενες μέρες είχε κάποιες βροχές. Παιδευτήκαμε λίγο μέχρι να τσιμπήσουμε το παραμετρικό ground balance. Πήγαμε εδώ, πήγαμε εκεί. Τελικά σε αυτό το σημείο πήραμε το επιθυμητό. Βασικός παράγοντας, εφόσον πάρουμε το ground balance, είναι να ελέγξουμε τα μαγνητικά πεδία, όπως έχετε δει και σε άλλα βίντεο, αλλά και σε πραγματικό χρόνο σε εξόρμηση, πως περνούμε τα μαγνητικά, ελέγχουμε τα μαγνητικά πεδία. Λοιπόν, αυτό που θέλω να τονίσω τώρα, εδώ στο φίλο μου το Ζήση, επειδή είναι καινούριος χειριστής στο Rate Finder, είναι ότι θα πρέπει να καταλαβαίνει, ας πούμε, από ποια πλευρά και ποια φορά είναι ο στόχος. Θα βάλω ένα, ας πούμε, υποτιθέμενο στόχο εδώ πέρα, και στο κύκλο που θα κάνουμε λογικά θα διπλώσουν οι βέργες, χωρίς βέβαια να το ξέρει που είναι, αλλά με την προϋπόθεση ότι θα πρέπει να βρει τη φορά του στόχου σύμφωνα με αυτά που το έχω πει. Πάμε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε 2 και 3 στροφές όπως κάνουν ορισμένοι. Ό,τι είναι να μας δείξει το Rate Finder θα μας το δείξει. Σε αρκετή ώρα φιλτράρει όλα τα άλλα τα μέταλλα και μας ζητάει το μέταλλο που έχουμε επιλέξει. Έχουμε ένα δίπλωμα εδώ πέρα και μάλιστα παραλληλισμό. Τώρα πώς μπορούμε να ξέρουμε τώρα ο στόχος είναι από εδώ ή από εδώ, έτσι δεν είναι εσύ? Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Θα γυρίσουμε 90 μέρες προς τα δεξιά, παράδειγμα 90 μοίρες, και θα κάνουμε μικρά βηματάκια προς τα πίσω. Εάν οι βέργες γυρίσουν προς τα πίσω, άρα ο στόχος είναι αριστερά μας. Εάν οι βέργες δεν αντιδράσουν και αντιδράσουν με υλικοειδή γραμμή διπλώσουν, τότε ο στόχος μας είναι δεξιά. Για πάμε να το δούμε. 90 μοίρες προς τα δεξιά. Προς τα δεξιά, Ζήση. Δεξιά. 90 μοίρες. Βλέπουμε ότι οι βέργες ναι μεν γυρνάνε προς τα πίσω, αλλά έχουν γυρίσει λίγο ανάποδα. Κανονικά θα πρέπει να γυρίσουν οι αγώνες σου λίγο να είναι... να είσαι χαλαρός. Για κάνε 2 βήματα, 3 μπροστά. Μπράβο. Βλέπουμε ότι οι βέργες έχουν γυρίσει προς τα πίσω. Αλλά ο στόχος μας είναι από την δεξιά πλευρά όπως είμαι. Για να βρούμε λοιπόν το στόχο μας, ξανακάνουμε πάλι βηματάκια προς τα πίσω, έχουμε την ίδια φορά και τραβάμε την υλικοειδές γραμμές. Εκεί που σε κάποια στιγμή οι βέργες θα σταματήσουν να αντιδρούν, σημαίνει ότι έχουμε περάσει το στόχο. Και τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Πάλι βηματάκια προς τα πίσω, βηματάκια προς τα πίσω και βλέπουμε πού είναι ο στόχος. Ας σας το δείξω λίγο, να το δει και ο Ζήσης. Δώσουμε λίγο τον ενισχυτή. Ας αλλάξουμε λίγο το έχω βάλει στα γραμμάρια γιατί ο στόχος είναι πολύ μικρός. Είμαι σε αυτήν εδώ, σε αυτή εδώ τη φερό. Λογικά, εάν προχωρήσω, οι βέργες γυρνάνε προς τα πίσω, οπότε τι κάνω? Γυρνάω 180 μοίρες μπροστά και ξεκινάω την ελικοειδή γραμμή. Βλέπουμε ότι οι βέργες διπλώνουν. Εδώ δεν έχουν καμία αντίδραση.
προχωράμε λίγο, ξαναπηγαίνουμε και προχωράμε την ευθεία εκεί που ήμασταν πριν. Και βλέπουμε ότι οι βέργες γυρίζουν προς τα πίσω. Οπότε κάνουμε μικρά βηματάκια ξανά μέχρι να παραλληλήσουν. Εδώ είναι ο στόχος. Αρκετοί νομίζουν ότι ο στόχος είναι εδώ πέρα. Για να πετύχω το κεντράρισμα του στόχου θα πρέπει να πάρω και από άλλη κατεύθυνση, σας την έχω δείξει και σε άλλο βίντεο, ούτως ώστε περίπου να βρω που είναι ο στόχος. Τώρα το νόμισμα, τώρα που το έχουμε θαμμένο, θα πρέπει να βάλουμε τον τέλος για να το βρούμε. Αυτή είναι λοιπόν, πιστεύω Ζήση να μην έχεις κάποια απορία πάνω σε αυτό, οποιαδήποτε άλλη απορία μπορείς τώρα και μπροστά on camera να μας πεις, να με ρωτήσεις οτιδήποτε αφορά για την... για το Rate Finder. Τώρα όσα αφορά συχνότητες, αγωγημότητα μετάλλο, είναι κάτι που πρέπει να το βρούμε εμείς οι ίδιοι, ποια συχνότητα μας ταιριάζει καλύτερα. Εγώ προσωπικά όπως έχω πει, την συχνότητα που θα δουλέψω, ας πούμε, για αυτό που ψάχνουμε, να το πούμε, ας πούμε, τις παράδειγμα λίρες, δεν θα δουλέψω πάνω από 52-52. Από 52 και 52 θα δουλέψω, ας πούμε, γράμματα που νομίζω ότι υπάρχουν, κάποια τιμαλφή είναι χαμηλής περιεκτικότητας. Οπότε εγώ θα δουλέψω, ας πούμε, και θα δοκιμάσω 51, 52, 80, εκεί μέσα θα ψάξω και θα βρω μια συχνότητα που θα μου αρμόζει και θα μου ταιριάζει, και αυτό το αντιλαμβανόμαστε σε δοκιμές που θα κάνουμε, τη αντίδραση, ταχύτητα αντίδρασης που θα έχουμε οι βέργες. Δηλαδή είναι διαφορετική αγωγημότητα θα έχουμε όταν οι βέργες πηγαίνουν, αντίδραση και επίδευξη του στόχου όταν οι βέργες πηγαίνουν έτσι, και διαφορετικά θα είναι όταν βλέπουν τις βέργες κλείσουν. Εκεί η ταχύτητα είναι δυνατή, ξέρουμε ότι έχουμε πάρα πολύ καλό στόχο. Θέλει πάρα πολύ δουλειά. Ορισμένοι αγοράζουν οποιοδήποτε αποστατικό, αγοράζουν ένα αποστατικό και βγαίνουν πάνω στο βουνό και λένε θα κάνω ένα κάρφωμα εδώ και ότι γη. Ή θα πάρουν 1, 2, 3, 4, 10 γραμμές και θα ψάχνουν και θα πηγαίνουν στο πουθενά, ή δεν θα πάρουν καμία γραμμή. Και λένε μα δεν πήρα καμία γραμμή. Εφόσον τα έχουν κάνει όλα σωστά, λένε δεν πήρα καμία γραμμή. Γιατί τι συμβαίνει? Δεν πήρα γραμμή γιατί δεν υπάρχει στόχος. Απλά. Δεν υπάρχει στόχος. Έχω πάει σε βάσιμη πληροφορία, έστεισα το Rate Finder. Όλοι οι άλλοι μετά άλλα τους αποστατικά πήρανε στόχο, λένε εδώ πέρα είναι ο στόχος. Βάλανε κάποια τοπικά ολακίχ. Εγώ στείλω το Rate Finder, παιδιά, για μένα δεν έχει τίποτα. Αλλά λέει το σκάψω. Λέω σκάψτε το. Σκάψτε το. Σκάψαν, φτάσανε 1,5 μέτρο. Τίποτα. Το έχω ζήσει, το έχω βιώσει και είδα ότι πραγματικά το Rate Finder με ένα μοντέλο. Γι' αυτό θεωρώ ένα από τα καλύτερα αποστατικά στην κατηγορία του. Spectra Rate Finder. Βέβαια το Rate Finder είναι πολύ πιο εξελιγμένο, δεν το συζητάμε, μεγαλύτερα έξοδα, διαφορετική γκάμα στο μενού, επιλέγεις την απόσταση που θες να δουλέψεις και τα πάντα. Είναι πιο εξελιγμένο, πιο δυνατή έξοδος, δεν το συζητάμε. Βέβαια και το Spectra είναι ένα αξιόλογο και αξιόπιστο μηχάνημα. Αυτά τα λίγα όσον αφορά λοιπόν το Rate Finder. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο τελείωμα. Βλέπετε, ήρθε η ώρα να τα μαζέψουμε. Και αυτό δεν γίνεται διαφορετικά, γιατί εδώ ο φίλος μου Ζήσης θα πρέπει να ταξιδέψει για Χαλκίδα. Του έτυχε, ναι, επιστροφή. Του έτυχε και κάτι επίγονο, οπότε δεν μπορεί να το αναβάλει. Ας ελπίζουμε την επόμενη φορά να έρθει εδώ πέρα να καθίσουμε το πρωί, να πούμε την άλλη μέρα το πρωί, να πάρουμε και τα σλιβιμπάκια, να πάμε σε σημεία που σου έχω πει. Ελπίζω να ήμουν κατανοητός όσο αφορά στην χρήση και στην λειτουργία. Αρκετά κατανοητός, όλα τέλεια. Και στο Rate Finder και στο Deos. Για μένα το καλύτερο μηχάνημα είναι ο καλύτερος χειριστής, αλλά δεν το συζητάμε να πάρουμε ένα μηχάνημα, ας πούμε,
μέσης κατηγορίας ή πιο χαμηλής κατηγορίας, όσο και καλοί χειριστές να είμαστε. Το δυστυχώς, όχι δυστυχώς έτσι είναι, το XP Deos δεν θα είναι. Είναι η κορυφή, το καλύτερο μηχάνημα στην αγορά στην κατηγορία του, όπως δεν συζητάμε και το είδες από κοντά το Rate Finder, ότι πραγματικά δουλεύει με τις κατάλληλες συνθήκες, με το κατάλληλο ground bars, με τα μαγνητικά του πεδία, αν μας επιτρέπουν ή όχι, και με τους πραγματικούς στόχους. Γιατί πολλοί πιστεύω θα αγοράσουν το Rate Finder, θα βγουν πάνω στο βουνό και λέμε: όπα, εδώ θα βγάλουμε λίρες. Άμα δεν έχουμε την πληροφορία, εάν δεν έχουμε η πληροφορία είναι ψεύτικη, πώς θα τις βγάλεις τις λίρες? Γιατί πολλοί με παίρνουν τηλέφωνο, ένα φίλε μου λέει: πήγα λέει, στο βουνό, λέει, και δεν πήρα καμία γραμμή. Για να μην πήρες καμία γραμμή, δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Είχες πληροφορία? Μου λέει όχι. Τότε τι πάνε? Γιατί γι' αυτό το Rate Finder και γενικά τα αποστατικά είναι για συγκεκριμένες δουλειές, για πληροφορίες βάσιμες. Και από εκεί πέρα θα έχουμε και τον Deos και τον συνδυασμό, και όπως σήμερα είχαμε για πρώτη φορά στη λήψη το Black Hawk, το Mavic, μας βοήθησε στις λήψεις για να κάνουμε ένα όμορφο βιντεάκι. Για όσους από εσάς θέλετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας, στο κανάλι μου μπορείτε να εγγραφείτε, θα γραφτώ και εγώ στο δικό σας κανάλι. Αν κάνετε και εσείς μια εγγραφή, μπορείτε να μπείτε μέσα στην ομάδα μας Εξαιρετές Μετάλλων XP Deos στο Facebook, να επισκεφτείτε στην επίσημη ιστοσελίδα του Γιάννη του Κερίτσι, το επίσημο αντιπρόσωπο X-Finder, Spectra, XP Deos, Lones κτλ. Quest, μεγάλη η γκάμα του Γιάννη του Κερίτσι, καταπληκτικός αντιπρόσωπος, φοβερό παιδί, γνωριζόμαστε χρόνια. Γεια σου Γιάννη για ακόμη μια φορά, ελπίζω να είσαι καλά και σε περιμένω να κάνουμε και ένα βίντεο μαζί, ακόμη περιμένω, αλλά ξέρω έχεις πολλές υποχρεώσεις. Λοιπόν, δεν έχω τίποτα άλλο φίλοι μου, να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε στην επόμενη εξόρμηση. Γεια σας.